Τα 40 Δημήτρια παρουσιάζουν στο Block 33 την εικαστική και θεατρική δουλειά του Φίλιππου Τσιτσόπουλου με το γενικό τίτλο «Tonight We Love Each Other». Ο Φίλιππος Τσιτσόπουλος, performer και ηθοποιός, ζει στην Ισπανία και έχει μέχρι σήμερα παρουσιάσει την πολυεπίπεδη δουλειά του σε ξεχωριστά σημεία του πλανήτη: Βαλένθια, Σεβίλη, Βερολίνο, Μόναχο, Ρώμη, Λονδίνο και Νέα Υόρκη. Η εγκατάστασή του συνδυάζει τη μουσική, το θέατρο, τη φιλοσοφία και τη ζωγραφική. Πρόκειται για μια βιντεοεγκατάσταση στην πραγματικότητα έργων του Φίλιππου Τσιτσόπουλου, η οποία είναι μια συγκεκριμένη σειρά έργων και ξεκίνησε μέσα από μια αυτοβιογραφική διάθεση, γιατί ο πατέρας του Φίλιππου Τσιτσόπουλου είναι ο Γιώργος Τσιτσόπουλος, ένας μεγάλος ηθοποιός του Εθνικού Θέατρου, ο οποίος είχε και πολύ σημαντικές ερμηνείες στο θέατρο. Όταν λοιπόν πέθανε ο πατέρας του, σε έναν απολογισμό προσωπικό, αφού είδε τις παραστάσεις του, τους μονολόγους και όλα αυτά, για να καταλάβεις την πραγματικότητα τι σημαίνει να μεγαλώνεις μέσα σε ένα σπίτι γεμάτο θέατρο, ξεκίνησε ο ίδιος να κάνει τον ηθοποιό. Ο Φίλιππος Τσιτσόπουλος νομίζω ότι τα συνδυάζει όλα με έναν τρόπο σαν γέφυρα ανάμεσα στο ξένο και το ντόπιο. Είναι ένας θεσσαλονικός καλλιτέχνης, ο οποίος όμως δημιουργεί με μια αισθητική του κοσμοπολιτισμού. Ζει στην Ισπανία, όμως μεγάλωσε και σπούδασε στην Ελλάδα και νομίζω ότι είναι ένα παράδειγμα του τι μπορεί να κάνει αυτή η πόλη, διαπρέποντας και εντός και εκτός τυχών.